είχα προπόνηση στο Oxygen, στο Abu Dhabi αυτή τη φορά, γιατί είχε να είμαι πιο κοντά εδώ πέρα. Τώρα μπήκα στον χώρο και εντάξει, έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω προπόνηση μόνος. Θα φέρω και τα μικρόφωνα μου τώρα να τα φορέσω, Oxygen Muscle Factory, στο Abu Dhabi. Έχω τόσο καιρό να κάνω προπόνηση μόνος που είναι ωραία, γιατί πηγαίνω με τους βοηθούς μου, με τον ανοιχτό μου. Αλλά δεν, ήρθε η ώρα. Λοιπόν, φόρτωσα και τα μικρόφωνα, οπότε είμαι πανέτοιμος. Έχω πρώτη άσκηση στήθος, αλλά είναι διαλυμένο το στήθος μου, οπότε θα κάνω όμως πίεση ώμων. Ουσιαστικά θα ξεκινήσω με ώμους, επειδή το στήθος μου είναι διαλυμένο από την προηγούμενη προπόνηση. Εν τω μεταξύ, επειδή ήμουν τελείως εκτός και αργήσαμε, γιατί ήρθαμε στο Abu Dhabi για να δείξω στη μητέρα μου τον Grand Mosque, δεν ήμουν και αθλητικά ρούχα, δεν άλλαξα, αλλά δεν πειράζει. Πήρα αυτό, το C4, Performance Energy, 0 θερμίδες εντάξει. Αλλά παιδιά είναι τυγκαρισμένα αυτά σε αργινίνη, σε καλάμινο, οξέα και τυρολίνη που προωθούν τη κυκλοφορία του αίματος και τα σπάει. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Το Ντουμπάι, παιδιά, είναι τόσο άλλη φάση. Και η μητέρα μου έβαλε ζοκ. Θα σας πω τι μου έλεγε. Γυρνούσαμε από το Burj Khalifa που ήταν όλοι άψογοι, όλοι απίστευτα φιλόξενοι, όλοι απίστευτα ευγενικοί. Μου λέει η μάνα μου το εξής: εδώ πέρα νιώθεις φιλοξενία, νιώθεις ότι είναι καλός ο κόσμος, νιώθεις ότι σε προσέχουν. Ήταν οι σερβιτόροι, παιδιά, και μας βγάζαν φωτογραφίες, μας φέρνανε χυμό, μας φέρνανε καφέ, μας φέρνανε μπισκοτάκια, μας φέρνανε χουρμάδες. Επειδή ήταν και αυστηροί κανόνες, έχει αξία η ανθρώπινη ζωή. Η μάνα μου το είπε αυτό χθες το βράδυ. Γιατί? Και αυτά ισχύουν. Άμα κάποιος κλέψει, του κόβουν το χέρι, σε φυλακή, τον μαστιγώνουν κιόλας. Άμα κάποιος σκοτώσει, τον σκοτώνουν. Στην Ελλάδα αυτό δεν υπάρχει. Μπαίνεις λίγο φυλακή, βγαίνεις. Οι κλέφτες τι κάνουν? Κλέβουν, τους πιάνουνε, αν τους πιάσουν, πάνε στην αστυνομία, αλλά άμα όλος έκανε μήνυση, δεν τους κρατάνε, τους αφήνουν. Οπότε δεν λειτουργεί το σύστημα των νόμων ή των κανόνων στην Ελλάδα. Δεν υπάρχουν κανόνες. Ότι εδώ πέρα έχει αξία η ανθρώπινη ζωή και αυτό είναι η μεγαλύτερη αλήθεια. Γι' αυτό κανείς δεν σκοτώνει, γι' αυτό κανείς δεν κλέβει, γι' αυτό αφήνει τα πράγματα όσο και δεν τα αγγίζει κανείς. Και είναι και καλοί άνθρωποι.